γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μοσχαράκι κοκκινιστό. Κυριακάτικο φαγητό, θα το φτιάξουμε με πουρέ. Θα σας δείξω και πώς γίνεται το σπιτικός πουρές. Οπότε μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχω πάρει ένα κομμάτι χτένι, έτσι μπορείτε να πάρετε και σπαλομίτα, μπορείτε να πάρετε και ελιά. Αφού κόψαμε το κρέας μας, θα βάλουμε ελαιόλαδο σε μία κατσαρόλα, ίσα να καλύψουμε τον πάτο της κατσαρόλας. Ανάβουμε τη φωτιά μας και βάζουμε το κρέας μας να το τσιγαρίσουμε. Όσο πιο καλά τσιγαριστεί το κρέας, τόσο πιο νόστιμο θα γίνει και μαλακό. 3-4 λεπτά από τη μία πλευρά και άλλα 3-4 λεπτά από την άλλη πλευρά να τσιγαριστούν καλά, να θωρακιστούν για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, μετά από 3-4 λεπτά γυρνάμε. Βλέπετε πως πρέπει να είναι το κρέας. Και το αφήνουμε να τσιγαριστεί τώρα και από την άλλη πλευρά άλλα 3 με 4 λεπτά. Αφού θωρακίστηκε και το κρέας μας, κλείνουμε τη φωτιά. Το αφαιρούμε. Για να μην πετάει βάζουμε 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Βγάλαμε το μοσχάρι μας, το αφήνουμε στην άκρη. Έχουμε ρίξει 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Θα ρίξουμε 2 καροτάκια ψιλοκομμένα. Κόκκινη πιπεριά. Μία μεγάλη, 2 μικρές. Θα του δώσει χρώμα και άρωμα. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Και τσιγαρίζουμε. Θα τα αφήσουμε να τσιγαριστούν τουλάχιστον για 5 λεπτά. Αργότερα θα βάλουμε και σκόρδο, όμως δεν το κάνουμε τώρα γιατί δεν θέλουμε να μαυρίσει. Εάν μαυρίσει θα πικρίσει. Μετά από 3-4 λεπτά θα ρίξετε το σκόρδο, 2-3 σκελίδες, πιπέρι και το αφήνετε τώρα να σιγοβράσουν λιγάκι τα λαχανικά να γίνουν, γιατί το καρότο δεν βράζει εύκολα, οπότε το αφήνουμε τώρα. Και μετά θα συνεχιστεί το βράσιμο με το νεράκι του για να μπορέσει να γίνει μαλακό και ωραίο. Μόλις ακούσετε αυτόν τον ήχο, που σημαίνει ότι έχουν φύγει τα περισσότερα υγρά, έτσι, θα βάλετε πάλι το μοσχάρι μέσα. Θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας πελτέ. Και 1 κουταλιά ζάχαρη. Έτσι, 1 κουταλιά του γλυκού. Διορθώνουμε την οξύτητα του πελτέ, έτσι, αλλά βοηθάμε με τη ζάχαρη να βράσει το κρέας. Θα ψιλοκόψουμε λίγο μαϊντανό. Ο μαϊντανός σας έχω πει και άλλη φορά ότι βοηθάει πολύ και στη φώνευση, έτσι, και γενικά είναι ένα πολύ βαρύ φαγητό το μοσχαράκι. Ωραία. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Ανακατεύουμε. Εγώ βάζω πάντα στα φαγητά μου και λίγο καπνιστή πάπρικα, του δίνει χρώμα. Έτσι, 1 κουταλιά της σούπας. Σε αυτό το σημείο ρίχνουμε χυμό ντομάτας, 200 γραμμάρια, και ζεστό νερό. Λοιπόν, βάζουμε σχεδόν 1,5 ποτήρι νερό, γιατί θέλουμε περίπου 1,5 με 2 ώρες για να βράσει, να μελώσει, να γίνει ωραίο. Εντάξει. Θα βάλουμε τώρα και το αλάτι.
κατά βούληση, όσο αλμυρό το θέλετε εσείς. Σκεπάζουμε, χαμηλώνουμε τη φωτιά μας και το αφήνουμε να σιγοβράσει. Αφού σιγοβράζει σιγά σιγά το μοσχάρι μας, εγώ έχω κόψει 1 κιλό πατάτες καθαρισμένες, εντάξει, 1 κιλό. Λοιπόν, θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας αλάτι. Θα καλύψουμε με νερό. Και θα τις βράσουμε για 25 με 30 λεπτά, είναι ανάλογα την πατάτα. Οι πατάτες μας είναι έτοιμες, το μοσχαράκι μας σιγοβράζει, έτσι. Θα πάρουμε το εξάρτημά μας, έτσι, αν έχετε μιλαράκι ακόμα καλύτερα, με μιλαράκι γίνεται πιο ωραίο. Και αφού λιώσαν οι πατάτες μας, πάμε τώρα σιγά σιγά να βάλουμε βούτυρο, έτσι. Στην αρχή θα το κάνουμε λίγο εκτός κατσαρόλας, έτσι, και μετά για να λιώσει καλά το βούτυρο θα το βάλουμε λίγο στην κατσαρόλα για να λιώσει καλύτερα. Λοιπόν, μεταφέρουμε τώρα στην κατσαρόλα, ανάβουμε τη φωτιά μας, όμως ίσα που να καίει, βλέπετε, ίσα που να καίει. Ανακατεύουμε. Το βούτυρο που έχω χρησιμοποιήσει είναι 170 γραμμάρια. Να ξέρετε ότι ο πουρές η νοστιμιά του όλη είναι στο βούτυρο, έτσι. Ένα καλό βούτυρο, μια καλής ποιότητας βούτυρο θα σας κάνει το πουρέ το κάτι άλλο, θα τον απογειώσει. Οπότε συνεχίζουμε, βάζουμε μικρά κομματάκια. Εδώ έχω ζεστάνει 250 με 300 γραμμάρια γάλα, έτσι δεν θα το πάρει όλο, όσο πάρει. Ρίχνουμε τώρα και το υπόλοιπο βούτυρο. Βλέπετε, βοηθάει αν έχετε τόσο χαμηλά τη φωτιά σας, δεν ξέρω αν φαίνεται, πολύ χαμηλά, στο 1. Βοηθάει πάρα πολύ να λιώσει το βούτυρο και να έχουμε πιο εύκολα το αποτέλεσμα που θέλουμε. Κοιτάξτε πως έχει γίνει η υφή του. Βλέπετε. Εφόσον λοιπόν έλειωσε το βούτυρό μας, τώρα σιγά σιγά θα βάλουμε γάλα. Έτσι, εγώ βάζω φρέσκο γάλα, έχω ζεστάνει 300 γραμμάρια, δεν θα μπουν όλα, είναι ανάλογα το πόσο πηχτό θέλετε το μπουρέ σας. Απλά να ξέρετε ότι όταν θα κρυώσει ο πουρές θα σφίξει περισσότερο. Οπότε καλό είναι να είναι λίγο νερουλός. Βάζουμε λίγο ακόμα. Ανακατεύουμε να ενσωματωθεί. Βάλουμε και λίγο ακόμα. Έχει μοσχοβολήσει. Τώρα, αν για οποιοδήποτε λόγο ο πουρές σας σφίξει, έτσι, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Βλέπετε τι κάνω. Ζεστό γάλα. Βάζετε λίγο ζεστό γάλα, ανακατεύετε και τον φτάνετε εκεί που θέλετε. Σβήνουμε τη φωτιά μας. Εγώ βάζω πάντα και λίγο τυράκι, έτσι, κάποιο δυνατό τυρί, να έχει γεύση. Μπορείτε να βάλετε παρμεζάνα, μπορείτε να βάλετε κάποια γραβιέρα. Δίνει αυτό το λαστιχωτό, το ωραίο. Θα λιώσει τώρα. Και επειδή θα με ρωτήσετε, ναι, εγώ έβαλα παρμεζάνα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να δοκιμάσουμε. Τέλειο. Λίγο πιπέρι. Λίγο αλάτι. Μην το παρακάνετε με το αλάτι, γιατί το πιάνει πάρα πολύ το μπουρέ.
Και τώρα είμαστε έτοιμοι και περιμένουμε να γίνει το μοσχαράκι μας. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Και το μοσχαράκι μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, ο πουρές μας. Κοιτάξτε. Θα δούμε λίγο και το μοσχάρι. Δεν υπάρχει. Έτσι. Κοιτάξτε. Έχει λιώσει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!